Η Ελλάδα επιστρέφει. Το Greek Comeback είναι το αφήγημα της ελληνικής κυβέρνησης όπως προτάσσεται κατά την επίσημη επίσκεψη του Πρωθυπουργού Αλέξη Τσίπρα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Αισιοδοξία επικρατεί μετά την συνάντηση με την επικεφαλής του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Η αποφασιστική εφαρμογή του προγράμματος μαζί με την συμφωνία με τους Ευρωπαίους Εταίρους της Ελλάδας για την ελάφρυνση του χρέους είναι ουσιαστική σημασία για την υποστήριξη της χώρας στην επιστροφή της στη βιώσιμη ανάπτυξη και την επιτυχημένη έξοδό της από την επίσημη χρηματοδότηση το επόμενο έτος. Η ελληνική κυβέρνηση είχε καταστήσει σαφές πως θα προχωρήσει με ή χωρίς το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Όλοι ξέρουν ότι στο παρελθόν είχαμε καθυστερήσεις και όλοι ξέρουν ότι αυτό γινόταν γιατί υπήρχαν διαφωνίες μεταξύ των θεσμών. Αλλά τώρα είμαι ευτυχής και πιστεύω ότι έχουμε ξεπεράσει αυτές τις διαφωνίες και όλοι επιθυμούν την ολοκλήρωση της αξιολόγησης το συντομότερο δυνατό. Ποια είναι όμως τα συγκεκριμένα στοιχεία που επιτρέπουν αυτή την αισιοδοξία? Πιστεύουμε ότι θα ολοκληρώσουμε την αξιολόγηση εμπρόθεσμα και χωρίς προβλήματα. Από τις δηλώσεις της κυρίας Λαγκάρντ, λοιπόν, φαίνεται ότι αυτός ο κίνδυνος δεν υπάρχει πια. Από την πλευρά του ΔΝΤ είχαμε το φόβο μήπως τεθούν νέα ζητήματα. Ο Πρωθυπουργός ολοκληρώνει την επίσημη επίσκεψή του στις Ηνωμένες Πολιτείες με την συνάντηση στον Λευκό Οίκο με τον Ντόναλντ Τραμπ. Τι θα ζητήσει σε αυτήν την υψηλή σημασία επαφή? Η Ελλάδα προς το παρόν είναι μια περιοχή σταθερότητας. Αυτό θέλουμε να διασφαλιστεί και σε αυτό το θέμα ο ρόλος των Ηνωμένων Πολιτειών είναι σημαντικός. Θέλουμε ένα σαφές μήνυμα εμπιστοσύνης στην πορεία της ελληνικής οικονομίας. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός αναμένεται να θέσει σειρά θεμάτων που αφορούν την σταθερότητα στην περιοχή και όλα τα διπλωματικά μέτωπα της Ελλάδας.